Πάμε εκεί που είναι παράξενα και αστεία μαζί και είναι όλα όμορφα σε κάθε στιγμή και τίποτα δεν μένει ίδιο και Λούνα Παρκ θυμίζει. Το Pop-Pixie είναι ένα όνειρο. Στο Pop-Pixie ζεις κάτι όμορφο. Δρόμο βρες στην καρδιά, μια μέρα θα έρθεις μην τα παρατάς. Λόγια λες μαγικά, θα είμαστε φίλοι εμείς παντοτινά. Το Pop-Pixie είναι όνειρο αληθινό. Πράσινης πολύ. Πίξις της Πιξούπολης. Καλώς ήρθατε στη γιορτή. Για μία ακόμα φορά το προστατευτικό μας ξόρκι θα διώξει όλους τους κινδύνους για όλη τη χρονιά. Αυτή τη φορά θέλουμε να τιμήσουμε το δέντρο της ζωής. Ας το ευχαριστήσουμε. Μια ενέργεια ρέει μέσα στο δέντρο και μια λάμψη της περνάει σε κάθε μαγικό pop. Φέτος περισσότερες πίξεις θα πάρουν το pop τους ανακαλύπτοντας το ταλέντο τους. Η Κάραμελ, ο Μαρτίνο και η Αμόρε κέρδισαν ήδη το μαγικό τους pop. Και τώρα ήρθε η σειρά μου, νύμφια. Παμ! Έχω ένα ξεχωριστό ταλέντο. Με τα ψελιδάκια μου φτιάχνω πανέμορφα πράγματα. Κάτσε και θα δεις. Κοιτάξτε. Ταρά! Ωραίο ταλέντο, Παμ. Ξέρεις καλά να διαλύσεις ένα πάρτι. Ηρέμησε, Fix-It. Πάρε μια βαθιά ανάσα και χαμογέλα. Ο Παμ, μη βιάζεσαι τόσο να ανακαλύψεις το ταλέντο σου. Η Αμόρε έγινε pop pixie λύνοντας ερωτικά προβλήματα με τα φίλτρα της. Η Κάραμελ πήρε το δικό της pop φτιάχνοντας τούρτες. Επίσης ξέρει πώς να κάνει τον κόσμο χαρούμενο. Χαμογέλα, Παμ. Η προσπάθεια μετράει. Υπάρχει και ο αδερφός της, ο Μαρτίνο. Δεν καταλαβαίνω τι κάνει, αλλά φτιάχνει υπέροχα ποτά και είναι πολύ αστείος. Και είμαι για καταμάχητος. Είναι και αυτό ένα ταλέντο. Κάθε πίξη έχει ένα. Υπάρχει το πίξι με τις μπουρμπουλήθρες. Ταρά! Το πίξι χορευτής. Χορεύουμε. Το πίξι με τα πυροτεχνήματα. Φου! Και το πίξι της πιτηρίδας. Το πίξι της πιτηρίδας και τι κάνει. Γιαγιάννη, το πέρασες αυτό. Ξέρω ότι είναι διαφορετική, αλλά όλοι τρελαίνονται από χαρά χάρη σε εκείνη. Όλοι έχουν ένα ταλέντο εκτός από μένα. Ψάξε καλά μέσα σου και βρες το αληθινό σου ταλέντο. Μόνο έτσι θα γίνεις pop pixie. Στα φιλαράκια μας αξίζει ένα ωραίο δώρο για το πάρτι τους. Ναι, ένα δώρο από τα ξωτικά. Δεν με έχει πάρει πάρα πολύ καλά. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Έλα τώρα. Μην κάνεις έτσι. Στεναχωρείς τους πελάτες μου. Δεν
θέλω λυπημένες φάτσες στο μόλι μου. Έλα τώρα, χαμογέλα. Δείξε μου τα δόντια σου. Φτάσαμε, παιδιά. Ξέρετε τι πρέπει να κάνουμε, Βέβαια. Μάλιστα, Ρεξ. Το γιατί δεν ξέρω. Ξύπνα, Φλόξι. Τα ξωτικά μισούν τις πίξεις. Έχουν ό,τι μας λείπει. Καθαριότητα, χτένες. Όχι, ευγένεια και καλοσύνη. Για να τους το θυμίσουμε θα τους διαλύσουμε το πάρτι. Το μαγικό δέντρο. Φεύγω, παιδιά. Τι είναι μια πίξη χωρίς ταλέντο. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Είμαι άχρηστη. Αλλά μην ανησυχείτε για μένα. Είμαι ένα τίποτα. Μην απογοητεύεσαι. Ούτε εγώ είμαι pop, αλλά δεν πειράζει. Να εκτιμάς ό,τι έχεις. Ποτέ δεν ξέρεις πότε θα εμφανιστεί το ταλέντο σου. Είσαι πίξη. Αυτό είναι το σημαντικό. Τι λες, σε πείσαμε? Τρέξτε! Κρυφτείτε! Σώστε την! Σώστε την! Είναι κανείς μέσα? Είναι φίλοι μας! Είναι φίλοι μας! Παραπάνω από φίλοι! Είναι σαν κουνιάδα, ξαδέρφη, κόρη! Ποια είναι? Η ταμιακή μηχανή! Έλα, αδερφούλα, ώρα για pop πίξεις! Πίξη δύναμη! Πίξη υπερδύναμης. Πίξη ακροβάτης! Γιατί δεν δουλεύει η μαγεία μας? Τα δείτε, μπορεί να πεινάνε. Με λίγη από την τούρτα μου θα ηρεμήσουνε. Ένα για σένα, ένα για σένα και ένα για σένα. Μπορεί να μην πεινάνε. Τρέξτε! Πηγαίνετε στην αμόρε. Μπορεί να έχει κανένα φίλτρο για να τα σταματήσει. Ο Χούκι! Ότις, άνοιξε την πόρτα! Είναι και η τσάντα εδώ! Αμόρε, έχουμε πρόβλημα! Ναι, το χωριό δέχεται επίθεση από κάτι φυτά. Το πρόσεξα. Έχω όμως το κατάλληλο χαλαρωτικό φίλτρο. Ευχαριστώ, Ότις. Δεν θέλω να σε πιέσω, αμόρε, αλλά κάνε γρήγορα. Φαίνονται πολύ τεραγμένα. Θα βάλω και λίγο έλαιο ηρεμίας. Στο μπλε μπουκάλι! Παλιοφυτά, τώρα θύμωσα. Θα σας χαλαρώσω με το ζόρι με την pop δύναμή μου. Δύναμη πίξη, pop πίξη συναισθημάτων. Γιατί δεν πετυχαίνει? Η μαγεία μας είναι κάπως αδύναμη σήμερα. Ωραία μέρα, διάλεξε. Δυστυχώς καταστράφηκα. Εσείς φταίτε. Γκούσμαν, Λόκετ, κάντε κάτι επιτέλους. Τι χαζεύετε? Κορίτσια, συγγνώμη που δεν σας αγκαλιάζω, αλλά είμαι λίγο μπλεγμένη. Μου χρωστάς 50 πιξιδολάρια, Λόκετ. Κάτι φαίνεται ότι επηρεάζει τη δύναμη του pop. Πρέπει να βρούμε από πού έρχονται τα κλαδιά. Η δικό μου. Φεύγεις χωρίς την άδειά μου, Λόκετ. Αυτό θα σου κοστίσει μισό μισθό, νεαρή μου.
κουφά μαλλιά. Για όνομα της Πίξη, από εκεί! Ελάτε, κορίτσια, πάμε! Γρήγορα! Τα κλαδιά βγαίνουν από τις ρίζες του δέντρου της ζωής! Ωραία, να τα κόψουμε λοιπόν. Τα κατάφερα! Μπράβο, Παμ! Τα πήγες τέλεια! Όταν μια πίξη χρησιμοποιεί το ταλέντο της για καλό, το δέντρο της ζωής της δίνει ένα μαγικό pop. Μια μαγική σφαίρα που μεταμορφώνει μια πίξη σε pop πίξη. Η pop πίξη με τα γρήγορα χέρια. Είναι κανείς εκεί έξω! Βγάλτε μας από εδώ μέσα! Ωραίο κόλπο, Ρεξ! Τώρα μοιάζετε με καλά παιδιά. Συγχαρητήρια, Παμ! Έκανες φοβερή δουλειά με αυτά τα κλαδιά. Ευχαριστώ, μα μπορώ και καλύτερα. Είσαι γρήγορο ψαλίδι και δημιουργική. Τι θα κάνεις με το νέο σου ταλέντο? Με τόσο γρήγορα χέρια θα γίνεις η βασίλισσα των κυπουρών! Αποκλείεται. Λέω να κάνω κάτι πολύ ξεχωριστό. Κάτι σαν το δικό μου κομμωτήριο. Με ένα γρήγορο και κεφάτο βοηθό. Τώρα μου λείπουν μόνο οι πελάτες.